Καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε σε ακόμα μια εκπομπή «Η Κυνηγή Φαντασμάτων». Σήμερα έχουμε την τιμή να... έχουμε μια εξέλιξη. Έχω βρει δύο φαντάσματα, κοιτάξτε εδώ λίγο. Τρία. Το ένα είναι σε μεγάλη απόσταση και εκπέμπει πάρα πολύ δυνατό σήμα. Πείτε μας, τι είναι αυτό που παρακολουθούμε και Δόκτωρ Ρωμάνιος Πάτροκλης? Άκουσε αγόρι μου να δεις. Ύστερα από 30 χρόνια κυνήγι φαντασμάτων, πλέον μπορώ με βεβαιότητα να πω ότι τα μπλε σηματάκια που βλέπεις εδώ είναι φαντάσματα. Εξαφανίστηκε όμως, οποία... έφυγε. Το τρομάξαμε. Έγινε πράσινο. Έχεις πολλά εδώ εσύ. Πώς λέμε για το χαβαλέ για τα πράγματα είναι ζώρικα. Και τι θα κάνουμε γι' αυτό? Κοίτα, το μπλε είναι πολύ άχνο σήμα. Το κίτρινο είναι πιο έντονο. Το κόκκινο είναι κόλαση. Είναι πίσω από τον Είναι σατανάς. Είναι πίσω από τον καθρέφτη. Θα χτυπήσει την πόρτα που να είναι. Θα σηκωθεί το τασάκι. Κοίτα εδώ. Πολύ πράγμα μαλάκα έχεις. Αυτά είναι στη γειτονιά τώρα ή μέσα στο σπίτι? Είναι μέχρι 50 γιάρδες. 50 γιάρδες πόσο είναι? Πολύ. Δεν είναι εδώ, δεν είναι εδώ. Μάλιστα. Και... Δεν το ξέρεις ότι δεν είναι εδώ, γιατί δεν λέει ακριβώς ποια είναι απόσταση στα τέταρτη μόρια και στις ακτίνες. Κύριε Ρωμάνιος, νομίζω ότι μας έγινε το στομό σου πλήρως. Κόκκινο μαλάκα, ο διάολος. Όχι, παιδιά, πετύχαμε το σατανά. Και... Έχεις κάνει κι άλλα. Πάμε στο άλλο δωμάτιο. Για πάμε. Ακολουθήστε μας λίγο. Περάστε. Τελευταίο φαινόμενο, σε ποιο δωμάτιο ήτανε? Τελευταίο εδώ, στην κρεβατοκάμαρα ήτανε. Εδώ πάνω γίναν όλα. Εδώ πίσω τι έχεις? Αυτός ο πίνακας είναι διαολεμένος. Για σκαναρίστε τον, σας παρακαλώ. Κοίτα Αλλά και βγάλει, γεμάτος είναι. Ghost on the wall! Ghost on the wall. Ghost behind the... Εδώ κοίτα, 3. Γιατρέ, η κρεβατοκάμαρά μου είναι στοιχειωμένη. Εδώ είναι. Εδώ είναι. Όχι, τα φαντάσματα έχεις γαμίσει στο κρεβάτι. Όχι, μαλάκα ο διάολος πίσω μου. Ο διάολος πίσω στην τουλάπα. Πίεσα τα διάολε! Η πολυετής εμπειρία μου στον χώρο. Αντιμετώπιζε το κακό το πνεύμα. Τι λέει ο φασματογράφος? Εδώ, 6-6-6. 6-6. Οχ. Τι πιστεύω αυτό το πράγμα. Σου μιλάνε Πήγανε. κιόλας. Σου μιλάνε. Τι σας λένε? Συνήθως τι σας... Τα φαντάσματα. Τι σας λένε τα φαντάσματα, δόκτωρα? Αυτή είναι η διάλεκτος που χρησιμοποιούνε συνήθως. Μάλιστα, ναι. Νομίζω ότι καταφέραμε να λύσουμε το πρόβλημα και το μυστήριο. Μάλιστα, πού βρίσκεται η... Άλλο ένα επεισόδιο μόλις τελείωσε. Νικήσαμε. Ενικήκαμεν. Αυτό ήταν άλλο ένα επεισόδιο από τους κυνηγούς φαντασμάτων. Σπάζα έγινε εκεί μέσα. Τώρα φύγανε. Έτσι το βάλω να αλλάξω τη τέτοιο. Οπα. Όπως παρακολουθήσετε, τα φαντάσματα κανονικά υπάρχουν δίπλα μας, υπάρχουν παντού, υπάρχουν γύρω μας, υπάρχουν πίσω μας, υπάρχουν μέσα μας, υπάρχουν παντού. Οπότε μην ανησυχείτε. Ο Δόκτωρ Ρωμάνιος εδώ με το εξειδικευμένο κινητό του μπορεί να εντοπίσει και να εξολοθρεύσει και να εξοντώσει και να εξορκίσει στο όνομα του καλού τα φαντάσματα του κακού. Σας χαιρετούμε. Καλό μεσημέρι.